Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Rainbow Friends πάλι στο Roblox και πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, μπήκαμε. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι το Rainbow Friends, είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να ξεφύγεις από τα τέρατα. Θα το δείτε στη συνέχεια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μπαίνουμε εδώ. Περιμένουμε λίγο. Ωραία, ξεκινήσαμε. Πάμε τώρα να πάρουμε και τις βούλβες, αυτά που είναι στη μέση. Όπα, ο μπλου. Το τέρας μας κυνηγάει. Στη μέση δεξιά. Να βάλουμε κουτί. Εγώ θα πάω από εδώ. Όπα. Ο μπλου με κυνηγάει, παιδιά, με είδε. Θα μ' ακούτε. Εγώ πηγαίνω από εδώ. Γιατί όλοι σκοτώνονται. Βάλε κουτί. Είμαι γρήγορα από εδώ. Παίρνουμε αυτή τη βούλβα. Βάζουμε κουτί. Μας είδε μπλου. Παίρνουμε και αυτή τη βούλβα. Πάλι ακούω τον μπλου. Νάτος. Έρχεται. Ωραία, μόλις άφησα τις βούλβες. Πρέπει να βρούμε άλλη μία για να πάμε στο επόμενο επίπεδο που θα έχει κι άλλο τέρας. Τον κίτρινο. Θα τον δείτε. Τον πράσινο δεν έχουμε δει. Μέχρι τώρα. Πού είναι? Κάτσε. Θα πάω εδώ. Όπα. Κουτί. Ένα μπλου. Θα μπούμε εδώ μέσα. Όπα. Πάμε να φύγουμε. Η άλλη... Α, να δώσω. Αυτό δεν έχει τη βούλβα. Πάμε. Α, νάτος. Πάει να τη βάλει. Νάτος ο πράσινος. Παίρνει από... Αυτός είναι τυφλός. Ωραία, τη βάλαμε. Ωραία, και κάνουν όλοι skip. Και πάμε να πάρουμε τώρα αυτά εδώ που βλέπετε. Όπα, στο κέντρο δεξιά. Ήρθε και ο κίτρινος. Και τώρα θα σκοτώσει κάποιον. Νάτος, τον πήρε. Αυτόν που είχε βάλει τη βούλβα. Με το καλησπέρα ήρθε. Να πάμε εδώ. Τα παίρνουμε. Α, επίζησε. Α, όχι. Από το δύσκολο ρε πέθανε στο εύκολο. Όπα.
Δεν ξέρω από πού να πάω. Θα πέσω από εδώ. Ο Μπλου είναι χαζός. Δεν με είδε. Όχι. Όχι, με είδε ο Μπλου. Φεύγουμε. Πάω τώρα να αφήσω αυτά που έχω. Τα άφησα. Ωραία, μετά από λίγη ώρα πήρα εγώ μια βούλβα, την έβαλα. Βούλβα λέω, κάτι άλλο. Το πυροσβεστικό αυτό. Α, ξέρω που μπορεί να είναι. Το άλλο. Κάπου εδώ. Νομίζω ότι είναι εδώ. Πάμε εδώ για να μην μας πιάσει. Δεν είναι. Α, το βρήκα. Βάζουμε κουτί. Και θα πάμε από εδώ. Ωραία, μετά ξανά από λίγη ώρα πήρα κι άλλη, την έβαλα. Θέλουμε άλλες 4. Α, νάτος αυτός. Και ο πράσινος. Μισό. Θα πάμε στα κρυφά. Όχι. Όχι. Με το που τον είδα, γύρισα και δεν με έπιασε. Όχι. Δεν το ζω αυτό. Ναι. Ευτυχώς. Φεύγουμε. Είναι ο Μπλου. Εκεί. Τώρα πήρε, εγώ είχα πάρει 2. Τα έβαλα. Τώρα περιμένουμε και τον άλλον. Παιδιά, έχει περάσει πολλή ώρα και ακόμη δεν έχουν βάλει το πυροσβεστικό αυτό. Πού είναι αυτός που το έχει? Παιδιά, επιτέλους το έβαλε. Το έβαλε. Αυτός ήτανε. Α, τώρα έχουμε και αυτά. Όχι. Με τη μία όμως.
Θα φύγω, θα πάω από εδώ. Να βρω αυτά που είναι στη μέση δεξιά. Να ένα. Γιατί φεύγει. Ωραία, το πήρα. Αν βάλω κουτί αυτό θα πέσει κάτω. Μόνο να σκύψω. Έτσι δεν θα πέσει. Παιδιά, μετά από λίγη ώρα έγινε αυτό που βλέπετε. Πάμε να παίξουμε Brookhaven. Brookhaven θα παίξουμε. Οπότε, ωραία, μπαίνω τώρα. Ωραία, μπήκα τώρα, θα γράψω και το play. Ωραία, αρχίσαμε. Θα κάνω αυτό που είχα κάνει και στο προηγούμενο βίντεο. Θα πάρω πρώτα αυτό. Οποιοδήποτε βασικά, απλά εγώ τώρα παίρνω αυτό. Θα ανεβώ εδώ, θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο. Θα βγω. Θα πάρω αυτή τη φορά άλλο σπίτι. Θα πάρω αυτό. Ωραία, και έτοιμο. Τώρα πάμε στα αμάξια να πάρω αυτό. Γιατί? Αν πάρω δηλαδή αυτό θα αφήσει. Όχι. Μισό. Τώρα αφήνει. Απλά ήθελε λίγη ώρα. Ωραία, το πήραμε. Κάτσε να πάμε πρώτα στο διπλανού. Έχει και αυτός αμάξι. Και ξέρω τι θα κάνω. Για να έχω δύο αμάξια. Έλα, ωραία. Εδώ θα πάμε εδώ. Εδώ θα... δεν έχουμε γκαράζ. Έχουμε. Νόμιζα ότι δεν είχαμε. Και είπα τώρα... Κάτσε. Σιγά να μην χωράει. Χωράει. Ενώ... είναι μεγάλο, ρε. Κοίτα τώρα. Ας το αφήσουμε εδώ τώρα. Όχι. Και αυτό που θα έχουμε δύο αμάξια. Όπα. Το βλέπετε αυτό εκεί. Το μπλε το αμάξι. Δεν εννοούσα. Αυτό έφυγε, εντάξει. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Άμα το έχουν αφήσει εκεί. Ακόμη ναι, το έχουν αφήσει. Λογικά δεν θα το έχουν κλειδώσει. Ωραία, δεν το κλείδωσαν. Και έτσι απλά το παίρνω. Έτσι είναι το Brookhaven. Όπα. Παίρνεις και τα αμάξια των άλλων. Τι έπαθε, το κλείδωσε. Ήρθε. Όχι ρε φίλε. Αυτό είναι το αμάξι. Θα πάω να πάρω.
Μάλλον είναι και αυτός το κλείδωσε. Μου πήρε τα μάξι. Γιατί όλοι μου το παίρνουν. Τέλος πάντων τώρα θα πάμε να γύρω στο σπίτι που έχω φτιάξει. Πάμε εδώ. Το ανοίγουμε. Ωραία. Εδώ κάθεσαι. Ξαπλώνεις. Άνετα. Εδώ πέρα έχουμε αυτό. Ωραία, εντάξει. Και τώρα θα σας δείξω τον πάνω όροφο. Μισό. Ωραία, εντάξει. Εδώ πέρα δεν κλειδώνω. Εδώ έχουμε ωραία κρεβάτια. Ελπίζω να σας αρέσει το Brookhaven. Αν σας αρέσει γράψτε μου στα comment μου αρέσει. Αλλιώς γράψτε μου δεν μου αρέσει, παίξε Rainbow Friends. Δεν ξέρω. Ό,τι θέλετε. Ωραίο φαίνεται. Εδώ πλένουμε και τα χέρια. Πολύ ωραίο. Όπα, αυτό δεν το είδαμε. Όπα. Κλείστο αυτό. Τέλος πάντων. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, γιατί κάπου εδώ θα τελειώσει, θα ανεβάσω κι άλλο. Αν σας άρεσε κάντε ένα μεγάλο like και subscribe. Bye. Ωραία εδώ. Ωραία εδώ. Ευχαριστώ που δείτε το βίντεο. Bye.